Εξαιτίας της πίεσης χρόνου δεν μπορώ να προλάβω να στα γράψω, γι' αυτό θα στα δείχνω έτσι γενικά από εδώ. Επόμενο είναι η δομή επιλογής, και στη δομή επιλογής έχεις τη συνθήκη αν, την εντολή αν, τότε και το τέλος αν. Σε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, θα σου ζητάει να πεις, ξέρω εγώ, αν ένας αριθμός είναι αρνητικός, τότε να αλλάξεις το πρόσημο του αριθμού, ξέρω εγώ. Εκεί πέρα θα χρησιμοποιήσεις αυτή την εντολή. Αυτή είναι η απλή επιλογή. Έχεις σε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, αν κάτι, τότε θα ακολουθήσει μια ομάδα εντολών. Αυτό διαγραμματικά θα σου δείξω και σε άλλα βίντεο πώς είναι το διάγραμμα. Είναι αυτό το πράγμα εδώ. Είναι ο ρόμβος ο οποίος κρατάει τη συνθήκη, το τετράγωνο το οποίο κρατάει το εκχώρησε, τις πράξεις κτλ. Και εδώ είναι το αληθής και το ψευδής. Αν η συνθήκη ισχύει, τότε πάει στο ναι και κατεβαίνει εδώ. Αν δεν ισχύει, τότε πάει στο όχι και κατεβαίνει εδώ. Εδώ απαραίτητα δεν σου δείχνει εντολή, γιατί αυτή είναι η απλή επιλογή. Στην απλή επιλογή, μόνο όταν είναι αληθής μπαίνει στην εντολή. Όταν δεν είναι αληθής, απλώς συνεχίζεις κανονικά την πορεία σου στο πρόγραμμα. Αυτό δείχνεται και από ένα παράδειγμα που θα σου πω. Ας πούμε, σε ένα πρόγραμμα, αν σου λέει, κάτσε, στο βούτζο, ωραία, αν σε ένα πρόγραμμα σου λέει πες διάβασε οκ. Αυτό είναι τμήμα προγράμματος. Σου λέει διάβασε και μετά σου λέει αν μικρότερο του μηδενός, δηλαδή αν το είναι αρνητικό, να αλλάξει πρόσημο. Ωραία. Και όταν σου λέει αυτό το πράγμα, πας εδώ πέρα, διάβασε για να ελέγξεις αν είναι αρνητικό ή θετικό, για να ελέγξεις, ξέρω, αν ισχύει αυτή η συνθήκη, πας και γράφεις αν by the way, το γράφεις και λίγο πιο μέσα. Κάτσε να στο σβήσω αυτό και να στο ξαναγράψω. Διάβασε μετά πας λίγο πιο μέσα και γράφεις αν το είναι μικρότερο του μηδενός, αυτή είναι η συνθήκη, τότε πας από κάτω και γράφεις εκχώρησε επί -1. Και αυτό θα σου αλλάξει το πρόσημο και θα γίνει -χ. Τέλος αν. Μην ξεχνάς ποτέ το τέλος αν. Και για συντομιά τώρα το γράφω taf αν, αλλά συνήθως θα γράψεις τέλος κατά παύλα αν στο διαγώνισμα. Άρα βλέπεις ότι αυτό είναι έτσι, ok. Θα σου γράψω ένα απλό πίνακα εδώ πέρα για τη τιμή του χ. Πες ότι αν το χ που θα έδινες ήταν το 2, το 2 είναι ίδιο. Δεν είναι μικρότερο του μηδενός, το 2 είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Άρα δεν θα έμπαινε εδώ μέσα. Δεν θα έμπαινε. Αλλά άμα το 2 το χ σου ήταν, ας πούμε, -3, το -3 τι γίνεται? Το -3 είναι μικρότερο του μηδενός. Άρα θα έμπαινε εδώ, σε αυτό το πράγμα. Θα έμπαινε και θα γινόταν αν -3 μικρότερο του μηδενός, που είναι αληθής, τότε το -3
μάλλον το χ θα γινόταν μείον 3 επί το μείον 1, άρα το χ θα γινόταν 3. Και μετά θα συνέχιζες ό,τι είχε εδώ, ξέρω εγώ. Αλλά άμα αυτό ήταν ψευδής, τότε δεν θα έμπαινες εδώ, αλλά θα συνέχιζες κατευθείαν μετά. Αυτό είναι στην απλή επιλογή, όταν έχεις το αν και το τέλος αν μόνο. Κατάλαβες.